πω την καλημέρα που θα πω τώρα στον κύριο Σπύρο Χαλβατζή, βουλευτής με ιστορική πορεία στο ΚΚΕ, αντιπρόεδρος του Συνδέσμου Φυλακιστέντων και Εξοριστέντων Αντιστασιακών 67-74, που ήταν μέσα στο Πολυτεχνείο. Καλημέρα κύριε Χαλβατζή. Καλημέρα σας. Όχι μέσα στο Πολυτεχνείο, έξω από το Πολυτεχνείο. Α. Μέσα στη φυλακή για μερικά χρόνια πριν. Ναι, σωστό. Έχετε δίκιο. Μέσα στο Πολυτεχνείο δεν μπήκα. Είχα την ευθύνη καθοδήγηση των οργανώσεων των συνοικιών της Αθήνας και έδινα και εγώ τη μάχη με αυτούς που ήταν μέσα, με τους οποίους επικοινωνούσαμε. Μαθαίνατε. Με συναγωνιστές και συντρόφους. Μαθαίνατε το τι ακριβώς συνέβαινε. Βεβαίως. Βεβαίως. Μέχρι την τελευταία στιγμή. Πέρασε μισός αιώνας, αλλά τα θυμόμαστε όλα σαν να ήταν χτες. Το ερώτημα το οποίο θέτω από το πρωί, μιλώντας με βουλευτές όλων των κομμάτων από το 1974 μέχρι σήμερα, αλλά άφησα συνειδητά το ΚΚΕ για να κλείσω αυτήν την θεματική εκπομπή σήμερα. Τι δημοκρατία έχουμε σήμερα? Δηλαδή, οι αγώνες του Πολυτεχνείου δικαιώνουν σε ό,τι αφορά τη σημερινή δημοκρατία, όπου βεβαίως δεν κινδυνεύουμε από τάγκς, αυτό να λέγεται, αλλά... Έχουμε μια αστική δημοκρατία και ένα κοινοβούλιο, αλλά οι αποφάσεις που παίρνονται, όχι λίγες φορές, δεν εκφράζουν τίποτα λιγότερο και τίποτα περισσότερο από την δικτατορία, ας πούμε, επιτραπή της αστικής τάξης. Με την έννοια ότι τα αιτήματα, τα συνθήματα του Πολυτεχνείου, ψωμί, παιδεία, ελευθερία, λαϊκή κυριαρχία, έξω η ΙΠΑ, έξω το ΝΑΤΟ, έξω οι βάσεις, παραμένουν επίκαιρα από ποτέ. Κύριε Κουίκ, σήμερα ο αγώνας για το ψωμί γίνεται κύριο πρόβλημα για τη μεγάλη πλειοψηφία των εργατικών λαϊκών οικογενειών. Η παιδεία εμπορευματοποιείται και ιδιωτικοποιείται καθημερινά. Και σε ό,τι αφορά τον προσανατολισμό της παιδείας, είναι κάτι που βρίσκει αντίθετους στους αγωνιστές του Πολυτεχνείου. Ελευθερία. Για να περάσει κάθε αντιλαϊκή, αντεργατική, οικονομική και άλλη πολιτική, επιστρατεύονται τα ΜΑΤ, τα δακρυγόνα και τα χημικά. Και σε ό,τι αφορά την εθνική κυριαρχία, τη λαϊκή κυριαρχία και την εθνική ανεξαρτησία, με ευθύνη όλων των μέχρι σήμερα κυβερνήσεων, έχει σπαρεί η χώρα μας με ξένες στρατιωτικές βάσεις, αμερικανονατοικές. Αλεξανδρούπολη, Λάρισα, Στεφανοδίκιο του Βόλου, Άραξος, Σούβα, και όλοι βέβαια αναγνωρίζουν ότι η ύπαρξη ξένων στρατιωτικών βάσεων σε μια χώρα πρώτα απ' όλα περιορίζει την εθνική ανεξαρτησία. Και δεύτερον, στις σημερινές συνθήκες που μένονται οι πόλεμοι στη γειτονιά μας, είναι μαγνήτης ολέθρου για οποιαδήποτε γενικότερη ανάφλεξη. Γι' αυτό λοιπόν λέμε ότι τα συνθήματα του Πολυτεχνείου παραμένουν επίκαιρα από ποτέ. Ξέρουν οι νέοι σήμερα το τι ήταν πράγματι το Πολυτεχνείο? Διότι υπάρχει μια διαφοροποίηση τρομακτική, έτσι, γιατί η νεολαία σήμερα, δεν θα πω όλοι, αλλά πάντως ένα πολύ σημαντικό ποσοστό, περί άλλων τριβάζει και με άλλα ασχολείται. Δεν ξέρω, έχουμε και την αυξημένη παιδική και νεανική βία. Όλα αυτά μετράνε σε μια ποιότητα δημοκρατίας. Οπωσδήποτε μετράνε. Οπωσδήποτε ένα μεγάλο μέρος των νέων δεν γνωρίζει την πραγματική ιστορία και τα γεγονότα. Ωστόσο όμως, εμείς έχουμε μια αισιοδοξία. Όταν στο Σύνδεσμο Φυλακιστέντων και Εξοριστέντων Αντιστασιακών υποδεχόμαστε σχολεία, γυμνάσια, λύκεια, εκπαιδευτικούς, άλλους μαζικούς φορείς και συζητάμε με χιλιάδες νέους όλο το χρόνο, όχι μόνο στην επέτειο του Πολυτεχνείου, βλέπουμε ότι όπως και εκείνα τα χρόνια, ξέρετε, εκείνα τα χρόνια που εμείς τα ζήσαμε στις φυλακές, στις εξορίες, αλλά και
ένα διάστημα που ήμασταν ελεύθεροι, τότε γινόταν η προπαγάνδα της δικτατορίας ότι οι νέοι δεν ενδιαφέρονται για τίποτα παρά για το ατομικό τους βόλεμα, για το γουέμπλε, για το ποδόσφαιρο. Όμως αυτοί οι νέοι ήταν που ξεσηκώθηκαν, αυτοί οι νέοι ήταν που μπήκαν μπροστά στον αγώνα. Και βέβαια και σήμερα λέμε ότι έχουμε εμπιστοσύνη στην νεολαία, γιατί άμα αξίσεις λίγο αυτή την φαινομενική αδιαφορία των νέων, θα βρεις νέα παιδιά, έφηβους και λίγο μεγαλύτερους, οι οποίοι έχουν ανησυχία, έχουν προβληματισμό, έχουν ενδιαφέροντα, και αυτή η νέα γενιά με μια σπίθα μπορεί να φουντώσει έναν καινούριο αγώνα. Και βέβαια χιλιάδες είναι αυτοί οι νέοι που κινητοποιούνται. Να σας θυμίσω, μέσα στο σημερινό χρόνο, στη φετινή χρονιά, είχαμε αυτό το έγκλημα στα Τέμπη. Ξέρετε πόσες δεκάδες χιλιάδες νέα παιδιά, μαθητές, φοιτητές, σπουδαστές κινητοποιήθηκαν για να μην ξεχαστεί, για να μην απαξιωθεί, για να μην θαυτεί αυτό το γεγονός. Αυτοί οι νέοι, αυτά τα παιδιά που και σήμερα έρχονται στο Πολυτεχνείο και σήμερα θα βαδίσουν μαζί με παλιούς και νέους αγωνιστές στην πορεία προς την Αμερικάνικη Πρεσβεία, είναι ένα αισιόδοξο μήνυμα. Ένα αισιόδοξο μήνυμα ότι θα συνεχίσουν να αγωνίζονται. Δεν θα σταματήσουν. Να σηκωθούν από τον καναπέ. Μαζί με τους γονείς τους όμως. Μαζί με τους γονείς τους. Μαζί με τους γονείς τους. Ακριβώς. Να πάρουν και τους γονείς τους. Ναι. Αυτούς οι οποίοι στρογγυλοκάθισαν στον καναπέ και μπορεί να εκφράζουν μια αντίθεση, να βρίζουν, αλλά από τον καναπέ. Να βγουν στους δρόμους. Όλοι διαμαρτύρονται για την ακρίβεια, όλοι διαμαρτύρονται γιατί δυσκολεύονται να τα φέρουν βόλτα. Πάρα πολλοί είναι αυτοί που στις 18-20 του μήνα τους έχουν τελειώσει τα λεφτά. Γιατί μισθού. Τα τελευταία 15 χρόνια, κύριε Κουίκ, και εσείς με την εμπειρία που έχετε και με την γνώση, είδατε ότι καταργήθηκαν πενθήμερος, οχτάωρος, σαραντάωρος, συλλογικές συμβάσεις, κοινωνική ασφάλιση. Για όλα αυτά χρειάζεται αγώνας. Αυτό εμείς προτρέπουμε στους νέους. Να συνεχίσουν να αγωνίζονται, να μάχονται, να διεκδικούν, να μην έχουν εύκολη, να μην σκύβουν το κεφάλι, αλλά να είναι ανυποχώρητοι, ανυπόταχτοι, ελεύθεροι και να παλεύουν. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Ειλικρινά, για μένα ήταν ξεχωριστή η χαρά και τιμή που μιλήσαμε, κύριε Χαλβατζή. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Και ήταν πολύ χρήσιμος ο λόγος σας, κυρίως για την νεολαία. Ήταν ο κύριος Σπύρος Χαλβατζής, πρώην βουλευτής. Έχουμε εμπιστοσύνη στην νεολαία. Και αυτή η εμπιστοσύνη μας πηγάζει από πραγματικότητα, από αλήθειες και όχι από μια ψευδαίσθηση. Υπάρχουν νέοι που αγωνίζονται και αυτοί οι νέοι χρειάζεται να πολλαπλασιαστούν. Και πάλι σας ευχαριστώ θερμά και καλημέρα. Εγώ να έχετε το αληθινό ραδιόφωνο. Γεια σας.